το μικρότερο Dremel. Ένα μικρό motor, θα φτιάξουμε ένα Dremel βασικά στην ουσία. Αυτά υπάρχουν στο εμπόριο, αυτό το έχω πάρει από το eBay. Ένα μικρό τσόκ είναι, με τον αντάπτορα. Ένα μοτέρ 12V, 150W, ένα 775 και θα βάλουμε και ένα πετάλι. Έτσι ώστε να μην χρησιμοποιήσουμε διακόπτη, θα χρησιμοποιήσουμε αυτό εδώ. Θα βάλουμε και διακόπτη για να το ανοίγουμε, αλλά με αυτό εδώ θα το χρησιμοποιούμε για να μπορούμε να κάνουμε τις δουλίτσες μας. Σιγά σιγά θα το φτιάξουμε. Είναι πάρα πολύ εύκολο, δεν χρειάζεται να είσαι και επιστήμονας. Έτοιμο είναι το μοτεράκι μας. Λοιπόν, να ρίξουμε μια ματιά να δούμε άμα δουλεύει. Αυτά τα μοτέρ δεν έχουν πρόβλημα, αριστερόστροφα, δεξιόστροφα. Μια χαρά δουλεύει. Θα το φτιάξουμε και με ρυθμιστή στροφών. Έχουμε και το άλλο εδώ πέρα για το τσοκ. Είπαμε το έχουμε σφίξει, είμαστε μια χαρά. Το κλειδάκι εδώ πέρα για να κάνουμε τις δουλίτσες μας. Έχει διάφορα ψηλά τρυπανάκια και μοντελισμού και όχι, για να μπορέσουμε να κάνουμε, κοιτάξτε εδώ πέρα πόσο μικρό είναι, πάρα πολλά πραγματάκια. Για να μην έχουμε το διακόπτη, θα σας δείξω όλη τώρα τη συνδεσμολογία. Λοιπόν, αν δεν έχετε μπαταρία για να το κάνετε φορητό για παράδειγμα, μπορείτε να έχετε ένα τέτοιο αντάπτορα, ο οποίος μετατρέπει το ρεύμα το κανονικό το 220 σε από 3,6-3,7 μέχρι 24V. Έτσι. Το μοτέρ μας είναι 12V, μια χαρά. Λοιπόν, έχουμε συνδέσει το πετάλι, το οποίο αυτό το πετάλι το συγκεκριμένο υπάρχει και σχετικό βίντεο με όλα τα υλικά αυτά τέλος πάντων στο κανάλι μας, μπορείτε να τα δείτε. Είναι όλα αγορασμένα από το eBay. Το συγκεκριμένο το πετάλι είναι και για 220. Το έχω χρησιμοποιήσει στη Sega που έχω. Έχω άλλο ένα και το χρησιμοποιώ στη Sega με το πόδι. Λοιπόν, όλα είναι συνδεδεμένα και έχουμε και ένα speed controller. Ένα ρυθμιστή ταχύτητας με διακόπτη on-off και αριστερόστροφα και δεξιόστροφα συνδεδεμένο. Και από εδώ πέρα είναι ο ρυθμιστής της ταχύτητας. Λοιπόν, εγώ τα έχω συνδέσει τώρα όλα και μετά θα σας δείξω πώς συνδέονται τέλος πάντων. Λοιπόν, τώρα ό,τι και να πατήσουμε δεν δουλεύει τίποτα. Λοιπόν, στο on πάλι δεν δουλεύει γιατί έχω κλείσει το ρυθμιστή από εδώ και από εδώ πέρα ρυθμίζουμε την ταχύτητα. Βλέπετε. Όσο θέλουμε δίνουμε. Πιστέψτε με, είναι πολύ δυνατό εργαλείο. Θα γίνει ένα πολύ ωραίο ντρεμελάκι και όχι μόνο. Κάποιες μικρές τρυπίτσες, κοιτάξτε πόσο εύκολα μπορεί να κάνει κάποια πραγματάκια. Λοιπόν, να τρυπήσουμε ένα κομμάτι ξύλο για να δούμε. Φανταστείτε ότι αυτό εδώ πέρα είναι για σίδερο, δεν είναι για ξύλο. Μια προσπάθεια θα κάνουμε μόνο για να δούμε. Λοιπόν, με αυτόν τον τρόπο μπορούμε να τρυπήσουμε πολλά πράγματα. Εντάξει, δεν είναι για να τρυπάμε χοντρά πράγματα. Έτσι, δεν είναι... Κάνει ωραία δουλίτσα. Οτιδήποτε εξάρτημα χρειαζόμαστε από κάποιο Dremel. Ορίστε.
Και είναι ωραίο γιατί το χρησιμοποιείς στη χούφτα σου. Δηλαδή, ορίστε, κοιτάξτε πόσο ωραίο είναι. Ορίστε, το τσοκ. Αυτό εδώ είναι. Μπορεί να κάνει 1000 πράγματα. Και είναι ωραίο. Χωράει στη χούφτα, στο χέρι, για να μπορείς να κάνεις κάποιες μικροδουλίτσες. Να το. Και είναι με το τσόκ του. Μπορείτε να αγοράσετε στο εμπόριο, έχει πάρα πολλά. Έτσι. Μπορείτε να βάλετε τα τρυπανάκια, οτιδήποτε τρυπάνι θέλετε. Να βάλετε δίσκους ψηλούς κοφτικούς για παράδειγμα. Και να το χρησιμοποιήσετε σαν ντρέμελ αν δεν έχετε ντρέμελ. Ορίστε. Πάρα πολύ ωραίο. Είναι αλουμινένιο. Το τρέπησε. Μια χαρά δουλίτσα. Πάτε. Έχει κάνει ωραία δουλίτσα γιατί είναι δυνατό το μοτέρ και δεν κολώνει. Λοιπόν, αυτό είναι ένα ντρεμελάκι ωραίο, μικρό, να το φτιάξετε μόνοι σας. Και η συνδεσμολογία έχει ως εξής. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε μια οποιαδήποτε μπαταρία 12V. Εγώ έχω τον αντάπτορα εδώ για να μην χρησιμοποιώ τις μπαταρίες. Και η συνδεσμολογία είναι πάρα πολύ εύκολη. Λοιπόν, το ρεύμα μας, αρνητικός θετικός, αν είναι από μπαταρία ή από κάτι τέτοιο, δεν έχει σημασία. Και ένα speed controller. Το speed controller έχει 2 καλώδια εξόδου και 2 εισόδου. Κόκκινο μαύρο είναι η είσοδος, το γράφει κιόλας, power, εδώ πέρα. Και μπλε και πράσινο είναι η έξοδος. Να το. Motor γράφει εδώ πέρα, οτιδήποτε μπορείτε να συνδέσετε. Συνδέεται εδώ πέρα αριστερόστροφα ή δεξιόστροφο και να το βάλετε δεν υπάρχει πρόβλημα, διότι από εδώ θα το κανονίσουμε. Ο ρυθμιστής ταχύτητας, on-off, αριστερόστροφα, δεξιόστροφα. Λοιπόν, πηγαίνοντας από εδώ πέρα η έξοδος πηγαίνει στο πετάλι. Το πετάλι έχει 3 καλώδια. Υπάρχει σχετικό βίντεο πιο αναλυτικό. 3 καλώδια. Συνδέουμε το ένα καλώδιο του μοτέρ στο μαύρο καλώδιο, το οποίο είναι το μαύρο καλώδιο του ρεύματος. Το δεύτερο καλώδιο, ο αρνητικός στην ουσία, στο κόκκινο και το καλώδιο, ο αρνητικός που μένει από το μοτέρ, στο άσπρο, στο πετάλι. Ορίστε, αυτό είναι. Και με αυτόν τον τρόπο έχουμε, έτσι, εδώ είναι το on-off, είναι κλειστό και να πατήσουμε δεν δουλεύει. Κλειστό, ανοιχτό, αριστερόστροφα. Βλέπετε, αριστερόστροφα. Δεξιόστροφα. Μπορείς να κάνεις πάρα πολύ ωραίες δουλίτσες με αυτό το πράγμα. Και από εδώ ρυθμίζουμε τη δύναμη, βασικά την ταχύτητα του μοτέρ. Εδώ είναι τέρμα κλειστό. Και εδώ προοδευτικά. Αυτό εδώ είναι. Μια εύκολη πατέντα, να κάνετε ένα μικρό ντρέμελ, ένα ωραίο ντρεμελάκι χειρός για να κάνετε κάποιες τρυπίτσες, θέλετε να τρυπήσετε μια πλακέτα, να τρίψετε κάτι, είναι πάρα πολύ ωραίο, κάνει πολύ ωραία δουλίτσα. Και μπορείτε να χρησιμοποιήσετε και όλα τα εξαρτήματα που έχει ένα ντρέμελ, από τρυπανάκια, από γυαλιστικά, στήλβωσης, κοψίματος, τα πάντα, ό,τι θέλετε. Λοιπόν, να το. Αυτό εδώ είναι. Λοιπόν, είπαμε, το ένα καλώδιο πάει κατευθείαν στην πηγή, η οποία φεύγει από εδώ και συνδέουμε τα 3 καλώδια αυτά μαζί.
είναι μαύρο-μαύρο, σαν να λέμε θετικός-θετικός. Να το, θετικός-θετικός-θετικός. Και ανάποδα να τα βάλετε δεν έχει καμία σημασία. Θετικός-θετικός-θετικό το μαύρο. Ο αρνητικός πάει στο άσπρο καλώδιο στο πετάλι. Και μετά το θετικό στην ουσία του πεταλιού πηγαίνει κατευθείαν στην πηγή μας. Και μας δίνει το ρεύμα, να το, την κίνηση. Προσαρμόσαμε και κάποιο κοφτικό δίσκο αν θέλουμε. Να κάνουμε κάποια κοψιματάκια. Το Dremel είναι πιο μεγάλο, ενώ αυτό είναι μικρό. Λοιπόν, δείτε, να το. Χωράει σε μία χούφτα. Μπορείς να κάνεις τρυπίτσες, ειδικά σε πλακέτες. Δηλαδή εδώ έχουμε μία πλακέτα, θέλουμε να κάνουμε μία τρύπα. Μπορούμε να βάλουμε ένα τρυπανάκι. Κοιτάξτε πόσο ψηλό είναι. Υπάρχει τρυπανάκι στη συλλογή μέσα. Δείτε εδώ πόσο ψηλό είναι. Μιλάμε για δέκατα του χιλιοστού, έτσι. Απλά θέλει λίγο προσοχή γιατί λεπτά είναι, σπάνε και εύκολα. Λοιπόν. Κοιτάξτε. Ορίστε. Νομίζω ότι το set έκανε το τσόκο μπλε μαζί με το Allen, αυτό εδώ, και 2-3-5 τρυπανάκια για παράδειγμα, νομίζω κάνανε 5-6 ευρώ, δεν κάνανε παραπάνω. Αυτό είναι. Λοιπόν, αν σας άρεσε το βίντεο, θα υπάρξουν και άλλα πολλά τέτοια. Θα φτιάξουμε και κάποια εργαλεία που είναι καμένα, που είναι παλιά, που θέλουν αλλαγή στα καρβουνάκια. Κάντε μια εγγραφή στο κανάλι, βοηθάτε πάρα πολύ.